Καλησπέρα, ομαδική του Fantasy League. Δυστυχώς έχουμε έκτακτα γεγονότα, τα οποία συνέβησαν σήμερα, κατά τις μεσημεριανές ώρες. Δυστυχώς δεν περίμενα να κάνω τόσο γρήγορα βίντεο, δεν είναι recap, είναι έκτακτες ειδήσεις. Έχω μαζί μου σήμερα έναν από τους πρωτοπόρους αυτού του Fantasy, που έχουν συμμετάσχει, νομίζω, αν εξαιρέσω το πρώτο, ήταν από την αρχή μαζί μας, ο Χρήστος Ταουκίδης. Είναι μαζί μας εδώ πέρα σήμερα για να αναλύσουμε λίγο τα τεκτενόμενα της ημέρας που πέρασαν, τα οποία δεν άφησαν κανέναν αδιάφορο. Και... Καλησπέρα. Έχω εικόνα. Έχεις εικόνα, βέβαια, σε βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Τέλεια, τέλεια. Στο share αυτή τη στιγμή. Ξεκίνησε λοιπόν η εκπομπή live. Να σε καλησπερίσουμε με τη σειρά μας στη σημερινή. Καλησπέρα, ήταν έκτακτο. Με καλέσατε για να έρθω, δεν ήμουνα προετοιμαστός. Και... Επειδή έχω ναι, δεν περίμενε κανένας, δηλαδή και εμείς τώρα αυτή τη στιγμή που βγήκαμε στον αέρα, ναι, δεν ήταν έτοιμοι να βγούμε, από την αλήθεια. Δεν το περίμενα. Τι έγινε, κάτι... Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο κάποιοι άνθρωποι αποφασίζουν να αποχωρήσουν από μια ομαδική χωρίς λόγο, χωρίς αιτία, χωρίς να δώσουν μια αφορμή, να το πω. Μια απάντηση, ένα γιατί, ρε παιδί μου. Είτε να δικαιολογήσουν τον εαυτό τους, είτε για κάποιο λόγο, δηλαδή και εμάς τους υπόλοιπους, γιατί καμιά φορά νομίζουν ότι είναι προσωπικό του καθενός, αλλά όχι. Έχεις εδώ πέρα, όπως έχεις υποχρεώσεις, εντάξει, όπως έχεις υποχρεώσεις για κάποια πραγματάκια. Έτσι, για αυτό τον λόγο, λοιπόν, θέλω να ακούσω τη δικιά σου γνώμη πριν προχωρήσω στις επόμενες παρεμβάσεις που είναι έτοιμες να γίνουν σήμερα. Αρχικά το είδα από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι η φύση της δουλειάς μου τέτοια, η οποία μου επιτρέπει να βλέπω οτιδήποτε, ό,τι κινείται και ό,τι υπάρχει γενικά στον χώρο του fantasy και στην ομαδική. Όλα αυτά ξεκίνησαν από το trade. Έγιναν αρκετά πραγματάκια που θα ήθελα να αναλύσουμε μέσα σε αυτό το έκτακτο δελτίο. Πάρτα λίγο χρονικά για να μπορέσουμε να την τοποθετήσουμε και τους τηλεθεατές στο ναι, στην ουσία, από ό,τι κατάλαβα, δηλαδή από τα λεγόμενα του Γιώργου, το trade μεταξύ του Καρτάλη και του Γιώργου έγινε αποδεκτό από τον Γιώργο, που ξύπνησε νωρίς, κατά τις 7:30, δεν γνωρίζω πάνω κάτω τις ώρες, αλλά μικρή σημασία έχει. Έγινε αφότου είδε ότι ο Jimmy Butler έφυγε λαβωμένος, τραυματίας, και εκεί ουσιαστικά πάτησε το accept, πέρασε το trade, ενώ το είχε καταθέσει ο Νικόλας, νομίζω, χθες το απόγευμα, από ό,τι ανέφερε για αυτός. Άρα υπήρχε χρόνος να αποφασίσει ο Γιώργος. Υπήρχε χρόνος. Κανονικά επιτρέπεται αυτό που έκανε ο Γιώργος, έτσι. Νομίζω εδώ δεν δεν έχει βγει κάποια ανακοίνωση για να ξέρουμε το μέγεθος της ζημιάς που έπαθε ο Jimmy Butler. Και θεωρώ ότι αν εξαιρέσω το Βασίλη που έδειξε ότι δεν θα το έκανε ποτέ αυτό, οι 11 στους 12 πιστεύω θα πατούσαν accept το πρωί και ας έβλεπαν ότι ο παίκτης είναι τραυματίας. Έτσι κι αλλιώς ανταλλάχθηκαν ήδη τραυματίες μεταξύ τους. Δεν ξέρω, ο Βασίλης είπε ότι σε κάποιες προηγούμενες ανάλογες περιπτώσεις που έπαιζε μεταξύ τους κάποιο trade με το Holmgren, αν θυμάμαι καλά, ανέφερε ότι το ακύρωσε από μόνος του τιμή Σένεκεν. Δεν μπορώ να κρίνω τον Γιώργο που το αποδέχτηκε, αλλά ναι, μπορεί να το κάνει αυτό. Στην ουσία δεν το τιμά προσωπικά για μένα, γιατί με τον Νικόλα δεν έχουν να χωρίσουν κάτι. Αλλά δεν μπορείς να τον πεις και κάτι. Κανονικά θα πρέπει να ακούσει αυτά που του είπαμε του Γιώργου και να μην βγάζει γλώσσα ως ρούκι, γιατί έχει βγάλει αρκετή γλώσσα. Σαν κομισάριος, εσύ τι έχεις να πεις? Εδώ πέρα τώρα λίγο, συγγνώμη, επειδή δεν μου αρέσει να μιλάω όπως ξέρεις για άλλους, προσπαθώ να το αποφύγω. Εδώ πέρα όμως να πω... Έδωσα πάσα, έτσι, έδωσα πάσα. Πολύ όμορφο μου έδωσες πάσα για να καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας, τον Γιώργιο Μάλαμα, ο οποίος αυτή τη στιγμή θα βρίσκεται στην άλλη άκρη της κάμερας και της σύνδεσης που βρίσκεται στην Πολύχνη αυτή τη στιγμή, στο δορυφόρο μας. Να πω εδώ πέρα λίγο ότι Γιώργο, σε παρακαλώ πολύ, όχι χαρακτηρισμούς, σε παρακαλώ πολύ να κατεβάσεις κάτω την εικόνα, σε παρακαλώ πολύ. Δεν σε τιμάει αυτό, σε παρακαλώ πολύ, κατέβασέ την, να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Δεν έχω εικόνα εγώ, τι έχει? Εικόνα, πρέπει να πατήσεις πάνω, Χρήστο, πρέπει να πατήσεις... Καλησπέρα στην παρέα. Για να το σύρεις. Πρέπει να το σύρεις ναι. να εμφανιστούν.
Λοιπόν, εδώ πέρα λίγο να πω κάτι, Χρήστο μου, ότι όντως, σαν ρούκι, ο Γιώργος Μάλαμας έδειξε trash talking που έχουμε καιρό να δούμε σε αυτή τη λίγκα. Έδειξε ότι είναι ένας παίχτης ο οποίος δεν κολώνει σε κανέναν αντίπαλο μπροστά. Κυνηγάει τους πάντες. Μου θυμίζει λίγο Μάικλ Τζόρνταν όταν έγινε ρούκι, που έκανε έτσι το μουτόμπο και τέτοια πραγματάκια. Έχει θράσος. Έχει θράσος για ρούκι. Απέναντι σε έναν παίχτη ο οποίος έχει δείξει ότι τόσα χρόνια ξέρει να καταπίνει και έχει μεγάλο στομάχι, έναν προηγούμενο πρωταθλητή. Και δεν θέλω να κρίνω αυτή τη στιγμή, αλλά θεωρώ ότι ήταν βιαστική η κίνηση του Βασίλου Λαζαρίδη να αποχωρήσει, γιατί θα μπορούσε να αποδείξει τον μικρό εδώ πέρα Γεώργιο Μάλαμα στο Ρουκά και να του δείξει πώς παίζεται το παιχνίδι. Όπως του έδειξε εσύ, νομίζω, την προηγούμενη εβδομάδα και τον έβαλε για τα καλά στο πώς να σκέφτεται, πώς να καταλαβαίνει. Μου έδωσε πάσα μια μικρή παρένθεση. Μπορώ να έχω? Ναι, βεβαίως. Επειδή τώρα βρέθηκα και με τον Γιώργο, έχω ένα δωράκι είχα ετοιμάσει για τον Γιώργο. Τι έχεις? Το οποίο, επειδή δεν έτυχε να τον δω, θα το δώσω μεσοβδόμαδα. Εντάξει, έχουν περάσει αρκετές ημέρες. Είναι αυτό. Είναι μια λεκάνη. Σε περίπτωση ναυτίας, οτιδήποτε, να το έχει κατά νου για ανάλογες Κυριακές. Πνίγηκε, έπρεπε να στο ένα στο Σίβερ να του δώσει, γιατί πνίγηκε. Ναι. Την επόμενη φορά αυτό, εντάξει, μπορούμε να προχωρήσουμε στο μείζον. Γιώργο, να σε καλωσορίσουμε και σένα. Απλά επειδή μας βρήκες αυτή τη στιγμή στην μέση της συζήτησης, ο Χρήστος εξιστορούσε λίγο τα σημερινά γεγονότα χρονολογικά. Είπε δηλαδή ότι στην αρχή έγινε ένα άνανδρο trade accept από εσένα, το οποίο δεν το χαρακτηρίσαμε εμείς. Είπαμε ότι ήταν λίγο άτιμο, λίγο έντιμο. Ήτανε πονηρούτσικο, θα πω εγώ, και είναι μέσα στους κανόνες. Μέσα στους κανόνες. Ωραία. Συνέχισε, Χρήστο μου, λοιπόν, και τι έγινε μετά το μεσημέρι, γιατί εμείς ήμασταν στην εργασία μας και δεν μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε 100% την πορεία. Μετά το μεσημέρι, ο Βασίλης θεώρησε ότι ήταν άτιμο αυτό και δεν τον τιμά τον Γεώργιο σαν ρούκι. Ουσιαστικά εκμεταλλεύτηκε την κατάσταση ότι είδε ότι ο Μπάτλερ τραυματίστηκε. Και τώρα δεν ξέρω αν μπορεί να βγάλει κάποια ειδική γνωμάτευση ο Γιώργος. Αν είναι κάποιος γιατρός. Συγγνώμη που διακόπτω. Ναι, δεν ξέρω αν έχει την ιδιότητα. Του έδωσε το μπονουσάκι το έξτρα αυτό και πέρασε το trade. Τώρα αν το τιμάει ή όχι δεν είμαι εγώ κάποιος να τον κρίνω. Εφόσον το trade ήταν ανοιχτό, καλά έκανε και το πέρασε. Ωστόσο, θα κρυφθεί και γι' αυτό, έτσι. Βεβαίως, Χρήστο μου, και νομίζω ότι έχει ήδη 3 βέτο, νομίζω. Δεν ξέρω αν προχώρησε. Έχει 4, είναι στα όρια. Εγώ πάτησα uphold, είναι ανοιχτή η ψήφος μου, την λέω τώρα. Νομίζω και ο Βασίλης uphold πάτησε σε κάποιες κατηδίαν συζητήσεις που είχαμε μεταξύ μας. Ανέφερε ότι δεν τον ενδιέφερε αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι πιο πολλοί άλλα τον πείραξαν και γι' αυτό δεν κατάλαβα καλά. Έγινε κάτι κατά τη διάρκεια του μεσημεριού, κάποιες στοιχομηθείες οι οποίες ήταν σκληρές, να το πω έτσι, και δεν έγιναν. Υπήρχαν κάποιοι σκληροί χαρακτηρισμοί. Δεν ξέρω αν ο Βασίλης. Νομίζω πως ήταν κάπως υπερβολικός ο Βασίλης για να αποχωρήσει από τη συνομιλία. Ούτως ή άλλως δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι, παιδιά. Μόνο να ενώσουμε μπορούμε εδώ πέρα. Νομίζω σε πολλές καταστάσεις ενωθήκαμε και δείξαμε ότι είμαστε πιο δυνατοί από αυτά που συμβαίνουν. Ακριβώς. Έχουμε περάσει και πιο δύσκολα. Στην τρίτη αγωνιστική. Πρώτος το είπα ο ίδιος. Και βγήκα μπροστά και το είπα. Καλό είναι να παρακολουθούμε αυτά τα λάθη. Καλό θα είναι να τοποθετηθεί κάποιος από τους δύο, εφόσον έχουμε τον Γιώργο διαθέσιμο αυτή τη στιγμή, θα έχει πιο ξεκάθαρη εικόνα για τον Βασίλη. Έγινε η πρόσκληση. Συγγνώμη λίγο, πριν μιλήσεις και ξεκινήσεις, Γιώργο, να πεις τα δικά σου λεγόμενα και τη δική σου οπτική γωνία, θέλω να καλωσορίσουμε μαζί μας ακόμα έναν εξωτερικό παρατηρητή, έναν παρατηρητή από μια άλλη χώρα της επικράτειας, μια άλλη ευρωπαϊκή χώρα με διαφορετικό αέρα. Αυτός δεν είναι άλλος από τον Κωνσταντίνο Νικολαίδη, ο οποίος βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Λουξεμβούργο, μια μικρή περιοχή αυτόνομη, η οποία. Έχω ένα δωράκι για τον Νικολαίδη. Κράτα το λίγο για μετά, σε παρακαλώ πολύ. Να καλωσορίσουμε λοιπόν και τον Κωνσταντίνο Νικολαίδη. Γεια σου, Κώστα. Ο οποίος θέλει να μας πει και αυτός τη δικιά του. Καλησπέρα. Τη δικιά του εικόνα με το πώς σκέφτεται γενικά όλη αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί και το πώς θα προχωρήσουμε στη συνέχεια. Να ξεκινήσω λοιπόν με τον Γιώργο, γιατί Κωνσταντίνε έλειπες. Πες μας πρώτα απ' όλα μια καλησπέρα και θα προχωρήσουμε μετά στα λεγόμενα του Γιώργου. Ναι, καλησπέρα παιδιά. Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι εδώ σήμερα, σε αυτή την κηδεία που έχει οργανώσει εδώ ο Παναγιώτης, την κηδεία του κύριου Βασίλη Λαζαρίδη, ο οποίος αποδείχτηκε εν τέλει ότι είναι ερμαφρόδιτος, έχει και μουνή. Έφυγε από την ομαδική. Έφυγε από την ομαδική. Ανακάλεσε, σε παρακαλώ, ανακάλεσε. Έφυγε από την ομαδική. Ανακάλεσε, σε παρακαλώ πολύ, μας βλέπουν οι σκελείς.
Σε Ναι. παρακαλώ πολύ, να μην βρεθούμε σε θέμα. Σε παρακαλώ. Εντάξει. Λοιπόν, ναι, έφυγε το παιδί από την ομαδική, τον ενόχλησα κάποια πράγματα, μίλησα εγώ μαζί του. Θα είναι, λέει, ενεργός στον πυρήνα του Fantasy, στην εφαρμογή μόνο και στα προσωπικά chat, ξέρεις, αυτά τα... να μπορεί να κάνει πιο άνετο στις κλεψιές του. Αλλά οκ, εντάξει, τον καταλαβαίνω και αυτό. Είναι κάποιες ώρες, κάποιες μέρες είναι δύσκολες. Δεν είχε πολλές ασφάλειες σήμερα στο γραφείο και ενοχλήθηκε από τα μηνύματα. Λοιπόν, Εντάξει. σε παρακαλώ πολύ, κράτα Οκ. λίγο το υφάκι αυτό για μετά. Πάμε λίγο στο Γεώργιο Μάλαμα, ο οποίος θέλει να μιλήσει και να εκφράσει τη δικιά του θέση, η οποία οδήγησε σε ό,τι οδήγησε για σήμερα. Και μετά, όσο θα έχουμε χρόνο, να ασχοληθούμε και με τα trades και ό,τι άλλο θέλετε να πείτε. Γιώργος, ακούμε. Καλησπέρα στην παρέα. Δεν θα είμαι λίγο μίλητος. Εγώ είμαι αυτός, μάλλον, εγώ είμαι ο μεγαλύτερος κλέφτης εδώ μέσα. Ο μεγαλύτερος απατεώνας. Παίρνω όλες τις ευθύνες, το μεγαλύτερο λαμόγιο. Εξού και τον ντύσιμό μου. Έχω να πω ότι για παραδειγματισμό θα κυκλοφορήσει 3 μέρες, πρωί, βράδυ, ακόμα και στην εργασία μου, γιατί αυτό που έκανα δεν με τιμά. Αυτά για το trade. Για την επαφή σου με τον Βασίλη θέλεις να πεις κάτι? Για την επαφή μου με τον Βασίλη, πιστεύω ότι είχε μια δύσκολη μέρα ο Βασίλης και σήμερα του βγήκε λίγο περισσότερο η γυναικεία του πλευρά. Εγώ εδώ μέσα δεν πήγα να χαϊδέψω αυτάκια. Κυνηγάω κι εγώ την πρώτη θέση, κυνηγάω κι εγώ την κούπα. Οπότε, καλός ή κακός, θα υπάρχει και ανταγωνισμός. Μπορεί να μην του αρέσει αυτή η πίεση που νιώθει φέτος, που τον απειλούν περισσότερα άτομα. Κωνσταντίνε Νίκολσον, θες να προσθέσεις κάτι σε αυτά που είπε ο Γιώργος? Ο Γιώργος είναι πολύ μικρός για να μιλάει για τον Βασίλη. Αυτό έχω να πω. Και λίγος. Να ξυπνάει 6.30 το πρωί. Κοίταξε να δεις. Να ξυπνάς 6.30 το πρωί και να βλέπεις τον Butler τραυματία και να πατάς να κλέψεις trade, να ξοροϊδέψεις τον καημένο τον Καρτάρι. Λοιπόν, εδώ και το καπελάκι σου, αγόρι μου, είναι αυτό. Άστα αυτά. Το στείλω ταχυδρομικός, Λουξεμβούργο, εντάξει, γιατί κάθε φορά που βλέπω trade σου είσαι σαν κλόουν, φίλε. Είσαι πολύ μικρός για να κοροϊδέψεις εμένα και το Βασιλάκι. Παναγιώτη, επειδή πλατιάζουμε εκεί, μπορείς να βάλεις κάποια όρια στην ομαδική. Λοιπόν, θέλω λίγο, σε παρακαλώ πολύ, έχεις δίκιο. Χρήστο, θα είσαι και εσύ σήμερα μαζί μου εδώ πέρα host, γιατί σε προτίμησα σήμερα, γιατί είσαι ένα από τα ιδρυτικά μέλη εδώ πέρα στο... Έχω και ένα δωράκι τώρα που το λέμε. Έχω άλλο ένα δωράκι για τον Βασίλη. Αυτό το δωράκι είναι διπλό. Πάνε μαζί. Πάνε πακέτο. Ο Βασίλης είναι εδώ να το παραλάβει. Έχεις την πίπα της Ειρήνης. Την πίπα της Ειρήνης έχει. Σήμερα είναι αυτό το πακετάκι. Σε περίπτωση που έχει έρθει νωρίς, μπορεί να το βάλει. Ξέρει, βασικά έχει όλες τις οδηγίες εδώ πέρα. Και για ανθρώπους που κάνουν, είναι και ο ψωριάρης χώρια, έτσι. Μπορούμε να κάνουμε να παίξουμε έτσι για να φύγει ψώρα. Μπορούμε λίγο έτσι. Δεν του αξίζει του Βασίλη αυτό το πράγμα. Θέλω να πιστεύω εδώ πέρα και θα το σταματήσω εδώ πέρα, γιατί δεν μου αρέσει να χλεβάζουμε ανθρώπους που δεν είναι αυτή τη στιγμή μπροστά μας, οι οποίοι ζήτησαν να μην αναφέρονται τα πράγματα αυτά στην ομαδική. Να πω εδώ πέρα ότι εγώ προσωπικά του έχω ανοιχτή πρόσκληση free pass ελευθερίας και νομίζω συμφωνείτε κι εσείς, να επιστρέψει πίσω. Θα τον καλοδεχτούμε όπως μόνο εμείς γνωρίζουμε. Εννοείται. Εννοείται πως δεν θέλουμε να χωρίσουμε κάτι. Γιώργο, σε παρακαλώ πολύ, δεν θέλω αυτή τη στιγμή να λιδωρείς αυτή την κατάσταση. Περιμένουμε όλοι, νομίζω, το Βασίλη να επιστρέψει πίσω, γιατί όλοι θέλουμε αυτό ακριβώς που ζούμε. Δεν γίνεται λοιπόν να το σπαταλάμε αυτό το πράγμα και να το από εμάς τους ίδιους να το στερούμε. Έκανα κάτι λάθος. Έπραξα λάθος. Δεν ξέρω, Γιώργο, αν έκανες κάτι λάθος. Μπορεί να μην ήταν έτοιμος να αντιμετωπίσει έναν άνθρωπο σαν εσένα. Δεν είναι όλοι δυνατοί οι άνθρωποι. Δεν είναι όλοι σαν τον Τάου. Ο Βασίλης δεν είπε ότι έκανες κάτι λάθος. Ο Βασίλης απλά ανέφερε ότι έκανες αυτό το πράγμα. Εσύ εκείνη την ώρα δεν το παραδεχόσουνα. Απλά τώρα το βράδυ άρχισες κάπως να τα γυρίζεις, να τα πλευρίζεις. Γενικά σε πείραξε εδώ η ονειροπαγίδα. Η ονειροπαγίδα. Βλέπεις όνειρα. Τρελέ. Για το πρώτο μέρος ήμουνα ηρωνικός. Αυτό θέλω να ξέρεις, όταν το δεις. Εννοείται ότι είμαι ηρωνικός. Εντάξει, δεν μετανιώνω τίποτα εδώ πέρα, εγώ. Να ζητήσεις και μια συγγνώμη από τον Ηλία Καβούκη, που είναι ο πρωτεργάτης αυτού του φάνταση, για τη συμπαθία που είχατε. Δεν σε τιμάει αυτή. Είσαι ευγενικός. Εγώ έχω αυτό το χαρακτήρα, αυτός ο παίχτης είμαι. Εντάξει, όπως ήταν και ο Ρότμαν, όπως ήταν πάρα πολύ.
Τι έχεις εσύ με τον Ρότμαν, βρε Καραγκιόζη? Έχουμε τον ίδιο χαρακτήρα. Αλλά Λοιπόν, και γάμο. εδώ πέρα λίγο να πω κάτι, το οποίο αν θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι. Θέλω να πιστεύω ότι κανένας δεν είναι με το ζόρι μέσα σε μια ομαδική και έχουμε χρέος να σεβαστούμε του καθενός την πρόθεση. Εγώ είμαι εδώ να δεχτώ πλέον την αποχώρηση του Βασίλη Λαζαρίδη, άσχετα αν με πονάει προσωπικά. Αν όμως ο ίδιος δεν νιώθει και δεν αισθάνεται δυνατός να αντιμετωπίσει όλα αυτά που δημιουργούνται μέσα από το fantasy universe, να το πω σε εισαγωγικά. Μάλλον είναι αδύναμος. Δεν νομίζω, γιατί κρίμα είναι να σε λένε Νέμεσης. Πράξη αυτό το Ρόκι Μπαλμπόα μπροστά και δεν το τιμάει αυτό το πράγμα. Να έχει το Ρόκι Μπαλμπόα που δεν έκανε ποτέ βήμα πίσω και κατευθείαν να γίνεται κλάμπερ λάγκ και να βάζει το κεφάλι μέσα να στρουθοκαμιλίζει. Αυτό δεν το τιμάει. Θα κλείσω εδώ την παρένθεση και θα προχωρήσω λίγο σε μια ανάλυση trade. Μπορείτε να τη δείτε μπροστά σας. Την έχω βάλει εδώ γιατί υπόθηκαν και για αυτό εδώ το πραγματάκι κάποια πράγματα. Θέλω να ακούσω λίγο τη γνώμη σας. Έχει γίνει εδώ η τροποποίηση. Έχει γίνει η εναρμόνιση του NBA Trade Analyzer που έχουμε βάλει. Στο κομμάτι αυτό βλέπω 70-68 και αν μπορείτε να δείτε και λίγο πιο χαμηλά Fair Trade Rating 98%. Θέλω τη γνώμη σου, ξεκινάω με σένα Ταού. Τι πιστεύεις για αυτό εδώ το trade? Εντάξει. Δεν έχω να πω κάτι. Γενικότερα είναι αδιάφορες ομάδες και οι δύο για μένα. Ο Γρηγόρης είναι μια φούσκα που σκάει εκεί το Δεκέμβριο-Ιανουάριο σκάει. Πιστεύεις ότι αυτή η μεταγραφή που ακόμα ο Κλέον παλεύει με τα μεγαθύρια εκεί πέρα, πάει να κατέψει την τράπουλα γενικότερα. Δεν θεωρώ ότι κάπως κερδίζει με κάποιο τρόπο ο Κλέον, γιατί ο Μωράντ είναι εκτός, ο Κούπερ Φλακ μόνο θα ανεβαίνει, πιστεύω. Ο Πορζίνγκης βέβαια είναι ένα ερώτημα. Και ο Μωράντ επίσης είναι τραυματίας που τον έδωσε εκεί. Τώρα και ο Κάρι, από ό,τι βλέπω εδώ, θα χάσει και 3 ματσάκια. Παίρνει τον Καρολάιν Τράουνς, δεν ξέρω. Ίσως είναι δίκαιο, ναι. Να περάσω στον Ξιάο ΑΕ. Κοίταξε, για μένα που τα είπα και στη συζήτησή μου με τον Βασίλη στο τηλέφωνο, αυτό το trade είναι μια μαλακία trade γενικά. Γιατί δεν με πήρες τηλέφωνο? Μια παπαριά trade είναι. Συνήθως παίρνουμε πρώτα τηλέφωνο τις γυναίκες. Ξέρεις ότι κάθε απόγευμα Συνήθως παίρνουμε τις γυναίκες πρώτα τηλέφωνο. Ναι. Και μετά τους κλόουν. Κάτσε λίγο τώρα να μιλήσω, περίμενε. Λοιπόν, κοίταξε, αυτό το trade εδώ τώρα τι γίνεται. Αυτός πήρε Cooper Flag, ο οποίος Cooper Flag, μην ξεχνάτε, γύρισε και ο κύριος Άντονι Ντέιβις, παιδιά. Θα σας το υπενθυμίζω. Και ο Cooper Flag δεν θα συνεχίσει να κάνει αυτές τις αηδίες που κάνει. Θεωρώ ότι σε αυτό το trade είναι λίγο, τι να σε πω, εμετικό trade. Δεν μ' αρέσει και εντάξει, ο Κλέον κάνει ό,τι να είναι και τον έχει πάρει από κάτω. Ο Νίκη επίσης δεν ξέρει τι του γίνεται ο Νίκη και νομίζω ότι η ομάδα θα γίνει καλύτερη του Νίκη με αυτό το trade. Παρά του Κλέον. Ο Κλέον δεν ξέρει πού να πάρει και τι να πάρει. Δεν ξέρει τι να κάνει. Βρίσκεται σε μια σύγχυση ο Κλέον. Ναι. Είναι κινήσεις πανικού αυτές. Τα έχει μπερδέψει λίγο τα πράγματα εκεί. Παίρνει και το Τζάρετ Τζάκσον και τον Grayson Allen, μην ξεχνάμε. Ότι... Ναι. Δυναμώνει όμως και αυτός. Με παίχτες ενεργούς. Γιώργη Μάλαμα, να έρθω σε σένα λίγο, μιας και νομίζω ότι ολοκλήρωσε ο Νίκολσον. Εσύ την είπες τη γνώμη σου? Εγώ την είπα στην αρχή. Μιλάω. Ναι, σε ακούμε. Δεν έχω να πω κάτι σχετικό για αυτό το trade, να σου πω την αλήθεια. Κατάλαβες γιατί σε κόβω καμιά φορά και δεν σε αφήνω να μιλήσει? Γιατί δεν έχεις τίποτα να πεις. Όλο λες δεν έχω τίποτα να πω. Πες κάτι. Σε φέραμε να μιλήσεις. Πες κάτι. Νομίζω ότι αυτό το trade είναι αδιάφορο. Είναι οι δύο πιο χτυπημένες ομάδες. Ο Κλέον βρίσκεται σε τρελή σύγχυση και ο Νίκη δοκιμάζει πράγματα με άτομα που εμπιστεύεται προφανώς, γιατί και εγώ του στέλνω trade και πολύ καλά trade και εισάξια. Να επισημάνουμε ότι ο Γρηγόρης είναι από την Πολύχνη, έτσι. Ναι. Και εγώ από την Πολύχνη. Και εσύ από την Πολύχνη. Ακριβώς. Δεν με εμπιστεύεται όμως. Δεν σε εμπιστεύεται μήπως για κάποιο λόγο? Μήπως επειδή όσοι δίνετε εδώ πέρα ανταλλαγές, έχω κάτι από μέσα σας μετά να τραυματιστούν οι αντίπαλοι παίκτες που δίνετε? Μήπως γίνεται κάτι τέτοιο μεταξύ σας? Γι' αυτό δεν κάνετε. Και μου δίνεις μια πολύ ωραία πάσα για τον Βασίλη τώρα που έχει περάσει και αυτό στο φλου.
Δεν έχουμε δει ακόμα τον Kobe White να παίζει με τον Κλέον. Κάτι έπαθε πάλι αυτός. Όλα τα Δεν ξέρω αν τα ξεχνάμε. βλέπετε αυτά και δεν τα λέτε. Να τα λέτε, γιατί και εμείς ένας άνθρωπος είμαι εδώ, η εκπομπή προσπαθεί να κρατηθεί σε ένα Να επίπεδο. τα λέμε και ξεχνάω αυτά, πράγματα. έτσι. Να με Τύπησε ο βοηθάτε κι Σαμπόνις που εσείς. τον έδωσε. Τύπησε ο Kobe White που τον έδωσε. Όταν τα κάνουν άλλοι. Το δίθεξε ο Μαρτίν. Ναι. Αυτό πραγματικά δεν νομίζω ότι περνάει από το χέρι του Βασίλη. Δεν θεωρώ ότι έχει μερίδιο ευθύνη σε αυτό το κομμάτι. Αλλά είμαι σίγουρος ότι όσοι κάνετε trade εδώ μέσα, όσοι έχετε κάνει τέλος πάντων, γιατί εγώ είμαι ένας από τους λίγους που δεν Με έχω το κάνει. Βασίλη. Δεν θα βάλω το Βασίλη μέσα, θα βάλω και τον Καβούκη που πήγε ο Williamson εκεί. Χωρίς να το θέλουν τα παιδιά, όταν το δίνουν, βγάζουν αρνητική ενέργεια. Stranger Things κάνουν έτσι. Και μετά γίνεται λάθος. Όλα αρνητική ενέργεια. από την Αυτό είναι έτσι. κλέψιμο, αδερφέ μου. Άστο. Ο Ζάιον είναι κλέψιμο. Έλα τώρα. Ο Και ο Ζάιον είναι μια Ηλίας και ο κλεψιά. Βασίλης είναι από την Νεάπολη, έτσι. Από εκεί είναι η καταγωγή τους. Έλα τώρα, από την φίλε. Πολυχνή. Βρωμιάριδες Νεαπολίτες τώρα. Σάπιοι, τρίπιοι. Τώρα θα τους μάθουμε. Τάνες, γαμιόλες όλες. Μην βρίζετε, σας Μαλακισμένα. παρακαλώ, θα σας κάνω mute. Θα σας κάνω mute. Δεν μπορώ, ρε παιδιά. Έτσι. Δεν μπορώ. Αυτό το βίντεο εδώ πέρα, σας παρακαλώ, κρατήστε ένα επίπεδο. Για όνομα του. Με λίγο ένταση στη Λίγκα, ρε Παναγιώτη. Δεν γίνεται, αγόρι μου, θα μας πιάσει το εσουρού. Δεν γίνεται να κάνουμε τέτοια πράγματα. Δηλαδή. Θα μας πιάσει το σουρό εδώ πέρα, μας το λιβανίζεις τόση ώρα αυτό όμως, ρε General. Κόψτε τους λίγο. Σας παρακαλώ λίγο, ρε παιδιά. Μας λιβανίζεις τόση ώρα το Ζάιον και το Σαμπόνι σαν καλά trade. Δεν πάτησα εγώ το accept, ούτε ο Βασίλης τα πάτησε. Ο Βασίλης πάτησε το propose. Το αν θα πατήσει ο Γιώργος και θα δώσει τον Ντόνσιτ. Το propose όμως έρχεται λίγο. μαζί και με άλλα, κάτσε Άκου λίγο. λίγο. Έρχεται και με μια συζήτηση που του ψήνει το ψάρι στα χείλη. Εμένα ο Βασίλης για να του δώσω το Jalen Johnson με έχει πάρει 15 φορές τηλέφωνο αυτή την εβδομάδα. Άντε. Και ξέρεις Έτσι, τι να τα είναι. λέμε όλα θα ακούσουμε Άσε εδώ τώρα. πέρα. Άσε τώρα. Προσπαθεί να πουλήσει μαλακίες ο Βασίλης. Εντάξει. Άσε πως έρχονται τα trades. Καβούκης επίσης, την εβδομάδα που παίζαμε μαζί, με έστελε μηνύματα που δεν έχω να δει μηνύμα του εδώ και 5 χρόνια. Άσε τώρα. Εντάξει. Αυτά τα πουστράκια προσπαθούν να σε πουλήσουν παρακαλώ, παίκτες. σε παρακαλώ, θα σε κόψω. Σε κόβω. Λινάτσες. Σε παρακαλώ πολύ. Να επιστρέψεις. Δεν θέλω να σε κλείσω. Σε παρακαλώ πολύ. Σε βάζω πάλι να ξαναμιλήσεις. Σε παρακαλώ πολύ. Όχι χαρακτηρισμούς. Μη μας κόψει και το YouTube και σε παρακαλώ. Για όνομα του Θεού. Να πάω λίγο στον Γιώργο το Μάλαμα λίγο για να κλείσουμε το θέμα Βασίλης Λαζαρίδης και να τελειώσουμε να επιστρέψουμε μετά στην καθημερινότητά μας. Θέλω να μου πεις αν να κάνεις κάποιες κινήσεις για να επιστρέψει ο Βασίλης ή δεν σε νοιάζει καθόλου και θα μείνουμε έτσι. Με έχει δυσκολέψει πολύ το θέμα με τον Βασίλη. Δεν περίμενα τέτοια αντίδραση. Νόμιζα ότι, γιατί στην αρχή μου φάνηκε πολύ δυνατός και ψυχικά, μου πουλούσε τρελίτσα, μου πουλούσε μούρι. Όταν του τα γύρισα δεν άντεξε. Μπλόφα θα πω εγώ. Μπλόφαρε πολύ ο Βασιλάκης. Αρχίζει και τρέμει πλέον. Αρχίζουν να γυρνάνε παίχτες. Το πυρ το αν έχει πάρει και λίγο από κάτω. Κάποιοι άλλοι ακολουθάνε τα χνάρια του και του κακοφάνηκε. Αλλά δεν περίμενα να φύγει από την ομαδική, να σου πω την αλήθεια. Οπότε, εγώ είμαι συμβιλιωμένος με αυτή την αποχώρηση, να σου πω την αλήθεια. Είναι 30 χρονών και είναι υπεύθυνος για τις πράξεις του. Χρήστο, έχεις να πεις κάτι στα δευτερολογία? Δεν έχω να πω. Συμφωνώ. Όπως θέλει, ακολουθεί ο καθένας τη γραμμή του. Και προχωράμε. Τι να κάνουμε. Εγώ ήρθα εδώ για να διασκεδάσω. Δεν έχω να χωρίσω τίποτα με κανέναν σας. Ακριβώς και Ο εγώ. Βασίλης το πήρε πολύ κατάκαρδα. Κακός για μένα. Προχωράμε. Τι να κάνουμε. Ιστορίες λίγο. Νίκολσον, έχεις να προσθέσεις κάτι εσύ? Έχω να Όχι, τα είπα όλα, εντάξει. Είμαι κομπλέ. Εντάξει, ξέρεις. Όλα καλά. Περιμένω την ομάδα, την παράλληλη. Πριν κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή λίγο, δώστε μου ένα λεπτάκι λίγο, γιατί έχω ένα live, νομίζω μπορεί να παιχτεί εδώ. Έχω ένα live μήνυμα, το οποίο μου έδωσαν να σας μεταφέρω. Δεν ξέρω, ακούγομαι? Ναι. Ακούγεται. Ακούγομαι, ωραία. Να το ανοίξω λίγο εδώ. Λίγο γιατί δεν ήμουν προετοιμασμένος για σήμερα. Και είμαι και πολύ ζωχαδιασμένος, δεν τα περίμενα αυτά τα πράγματα να συμβούν. Ήταν έκτακτο, ναι. Ήταν έκτακτο, δεν το περίμενα κι εγώ, συγχωρέστε με. Να βάλω λίγο το ηχητικό που μου έδωσαν να μεταφέρω.
Θα το ακούσουν όλοι. Ναι, θα το ακούσουν όλοι. Το έχουμε ένα λεπτό. Νίκολσον, Έλα. να σε καλέσω μετά που θα τον παίζω λίγο να μου ψιθυρίζεις τα trade σου Ναι. και αυτά που θέλεις να σε δώσω. Ναι, το Miles Bridges, μάλακα. Ξέρεις πρέπει να το Ακόμα πάρεις το Miles Bridges. κάτι. Λοιπόν, συγγνώμη λίγο, σας διακόπτω, να ακούσουμε λίγο το ηχητικό. Το μόνο που ζητάω να κάνεις εσύ, κομισάρος, είναι να ενημερώσεις την ομαδική για να μην υπάρχουν παρανομηνίες. Παίζω κανονικά όλα, τα πάντα, τα βλέπω όλα. Συζητήσεις για trade κάνω. Τις αλλαγές μου δεν τις κάνω. Παίζω κανονικά. Αυτό θέλω να μην καταλάβουν, ότι δεν παίζω. Παίζω και κανονικά και πιο κανονικά ίσως από ό,τι πριν. Τέλος, απλά δεν είμαι στην ομαδική. Δεν χρειάζεται να είμαι. Πάντα παίζουμε. Η ομαδική είναι για να μιλάνε άλλοι. Μιλά εσύ, μιλήσει ο Μάλαμας, μιλήσει ο Ηλίας, μιλήσει ο Κλέον, μιλήσουν ο Νικολαίδης, όποιος είναι να μιλήσει. Εγώ τέλος δεν ξέρω να μιλάω εκεί πέρα μέσα. Κουράστηκα. Λοιπόν, αυτό ήταν η δήλωση που είχαμε από τον Βασίλη Λαζαρίδη, ο οποίος είπε ότι συνεχίζει κανονικά. Δεν έχω να πω εγώ προσωπικά κάτι άλλο. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα καταλάβει το λάθος του και θα γυρίσει. Όχι λάθος, να μην πούμε ότι είναι λάθος, να μην κατανομάσουμε. Την κίνησή του αυτή να την πάρει πίσω, να τον θέλω πίσω, θέλω να τον βλέπω πίσω, θέλω να τον γλεντάνε και οι υπόλοιποι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, πραγματικά. Με έπιασαν κάπου σήμερα. Τα είπες όλα, Παναγιώτη. Αν δεν έχετε να προσθέσετε κάτι, μπορούμε να αποχωρήσουμε. Αυτά, ναι. Εγώ είμαι καλυμμένος και με τον Βασίλη, το δέχομαι. Προχωράμε και χωρίς αυτόνα. Ίσως να είναι και πιο διασκεδαστικό και Μπορεί. να μην παρεξηγούν πλέον αυτοί οι αναπομείνοντες. Ελπίζω να μην ήταν τηλεοπτικό κόλπο για να επιστρέψει κάποια στιγμή μέσω μιας εκπομπής και να πει I'm back κι αυτός και να γίνει το πατηρητή όπως το θέλουμε. Μακάρι να γίνει έτσι και να γουστάρουμε όλοι. Καλή συνέχεια αν κάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ για την άμεση ανταπόκριση σήμερα και εμφανιστήκατε όλοι στο πάνελ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Παναγιώτη. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Καλή συνέχεια. Έλα.